Λοιπόν, τενεκίδες, θα κάνω μια ερώτηση. Θέλω να απαντήσετε όλοι. Ήμασταν στο βουνό. Εγώ, ο Μπατζανάκης, ο Μπουκουβάλας και ο Γιάννης, ο Τσιάτσης. Θέλω να πείτε ποιο μηχανάκι έμεινε από τα 4. Θα ρίξει και το ξέρα. Είναι οι καλές οι κούβητες που έχεις βάλει από τα βάθη της Ασίας. Θες βοήθεια, δεν θες Μπατζανάκια, πας να βοηθήσεις. Τι λέει? Να δω έτσι λίγο, θα ξεκουραστώ λίγο. Θα με βάζει μπροστά, δεν με περίμενες. Ελπίζω να το έγραψες όμως. Ελπίζω, θα πέσει ο Μπατζανάκη μαλάκα, θα το κλείσει. Ο Κολοτούμπας, ο Κολοτούμπας. Και δεν το έγραφα κιόλας. Και δεν το έγραφα κιόλας. Και δεν έγραφα Πανάθεμάσαι. Μπατζανάκη, έγραφες? Έγραφες Μπατζανάκη? Πρέπει να το έγραψα, ναι. Μπράβο ρε Μπατζάν. Για ακόμη μια φορά περιμένουμε τα κατέμ εδώ. Τι κάνεις? Για ακόμη μια φορά. Τι το κάνεις? Ναι ρε. Καταραμένε. Τα κατέμ, ποιο θα περιμένω? Έχει μισή ώρα που έφτασα. Α, ήρθε να κατέμ εδώ ο κύριος Τσιάτσης. Αυτός είναι από ανατολικές συνοικίες, οδηγάει καλύτερα από τις δυτικές. Και περιμένουμε τώρα δύο κατέμνα. Τον Μπουκουβάλα που είπε θα πάρει κάμερα, θα μας γράφει, θα μας κάνει. Θα είμαι μπροστά, θα με βάλει λέει μπροστά. Γιατί είπε, για να με δει να πέφτω. Δεν το πιάσα, νομίζω κάτι τέτοιο είπε. Αλλά δεν με βλέπει καν. Τον περιμένω εδώ και πόση ώρα να έρθει. Ήτανε αυθάδης. Ναι, ήταν αυθάδης. Κάτσε. Κάτσε να δούμε τώρα πότε θα έρθει. Έχεις πουθενά εδώ πέρα μαγαζιά να πάρουμε κανένα καφέ? Να περιμένουμε. Θα πάμε για καφέ, θα πάμε καφέ, θα πιούμε. Όχι εδώ, μέχρι να έρθει ο Μπουκουβάλας λέω. Α, ήρθατε. Άρχισε τώρα. Α, ήρθατε. Α, ήρθαμε ρε. Γιάννη, κάτω λίγο να γράψετε. Σιγά μη θέλει βοήθεια ρε μαλάκα που κουβάλα. Τον έσπρωξα, είδες. Έβαλα το χέρι που τον έσπρωξα. Άλλο μονοπάτι, ροξάνιζε. Το μαλάκα ρε. Βρε μαλακία όρθια. Αφορά και έχει μείνει από κουβάλα. Εδώ. Θες να κάνω πατηράκι? Πάλι έμεινες? Έλα ανέβα. Ανέβα, μην κάνεις τη δύσκολη, ανέβα. Ο Μπατζανάκης θα σε ρίξει, ανέβα. Θα σε ρίξει. Θα σε πάνω εγώ. Αφού είναι δική μου, βάλω. Μπορείς να αλλιώς. Περιμένω βίντεο ρε κουμπά. Περιμένω βίντεο. Γράφεις. Πρέπει να γράφω, ναι, γράφω. Για να μην σε χαλάσει τη βόλτα ρε φίλε. Μπορείς να τελειώσει πιο όμορφα αυτή η βόλτα. Όχι αγόρι μου. Όχι αγόρι μου. Για σένα δουλεύω, ναι.
το μπουκουβαλάκι, το κατέμ της καρδιάς μου. Πού θα πας χωρίς εμένα βόλτα, πού θα πας χωρίς Σέρκο βόλτα, πες μου. Σου είπα, ένα Σέρκο είναι στην παρέα, αυτό θα σε βγάλει στο πρόσωπο. Μα γι' αυτό πιάνω μαζί σου πλέον, όχι κάποιον άλλο. Έλα, παίρνα. Λοιπόν, 1, 2, 3 κατέμ. Τα προσέχετε, τα βγαίνετε, μην μπαίνετε όλοι μαζί, έτσι.